Καπνιστομέρεχα είναι ένα αντικείμενο το οποίο συσχετίστηκε με το παραδοσιακό κυπριακό γάμο και ο ρόλος του είναι να αρωματίζει το γαμπρό και την ύφη. Η διαδικασία αρχίζει στο χυτήριο, όπου το ασίμι θα γιώσει στους 830 βαθμούς. Αφού συναρμολογηθούν τα καλούπια, χρησιμοποιείται άμμος και πούδρα για το γέμισμα. Η άμμος είναι σταθερό σώμα, το οποίο θα συγκρατήσει το ασίμι μέσα στο καλούπι. Η πούδρα είναι αυτή που θα βοηθήσει το ασίμι να καλύψει όλο το καλούπι ομοιόμορφα. Και θα χυθεί στα καλούπια που έχουν συναρμολογηθεί ανάλογα με το επιθυμητό σχήμα ή σχέδιο. Με μια λεπίδα αφαιρούνται μικρές ακαθαρσίες από το καλούπι. Στη συνέχεια ζεσταίνονται για να κυλήσει πιο εύκολα το ασίμι στο εσωτερικό τους. Αφού το ασίμι γιώσει, ακολουθεί η γέμιση. Αφού τελειώσει η διαδικασία της γέμισης, φυλάγονται για μια μέρα για να σφίξει το ασίμι. Παράλληλα σε ένα άλλο καλούπι, χύνεται το ασίμι για τη δημιουργία μιας ράβδου ή πλάκας, από την οποία θα δημιουργηθούν διάφορα μικρά μέρη του καπνιστομέρεχου. Το νερό θα βοηθήσει στη γρήγορη ψήξη της πλάκας. Με ένα γυαλόχαρτο θα γυαλιστεί και μετά θα ζυγιστεί. Η ράβδος θα μεταφερθεί μετά στο συμπιεστή, όπου θα αλλοιωθεί το μήκος και διάμετρος της για να κοπεί στη συνέχεια σε μικρά κομματάκια. Για να συμπιεστεί εύκολα το ασίμι, ζεσταίνεται επανειλημμένα για να μαλακώσει. Η ράβδος αρχίζει να λιώνεται. Ενώ μετρηθεί, θα κοπεί σε μικρά κομματάκια και με ένα μυρογνώμενο θα βρεθεί το κέντρο. Ακολούθως, θα συμμαζευτεί με ένα ζουμπά. Στη συνέχεια, τα κομμάτια που κόπηκαν τοποθετούνται στον τόρνο, όπου θα τους δώσει το επιθυμητό σχήμα ανάλογα με το κομμάτι που θα δημιουργηθεί. Αφού ενωθούν τα κομμάτια, τρίβονται για να λάμψει το ασίμι. Ακολουθεί το γέμισμα της μερέχας με πίσα. Και αφού κρυώσει η πίσα, μπορούμε στη συνέχεια να σημαδέψουμε και επομένως να σκαλίσουμε με το χέρι διάφορα σχέδια ή σύμβολα.
Μετέπειτα, αφού τελειώσει το σκάλισμα της μερέχας, αφαιρείται η πίσσα. Στη σειρά παίρνει η ένωση του λαιμού της μερέχας. Αφού αφαιρεθεί η πίσσα και καθαριστεί, τα τοποθετούμε σε φάρμακα που εμπεριέχουν ασίτ περίπου για 10 λεπτά για να αφαιρεθούν τα μικρά υπολείμματα της πίссας. Μετά τα καπνιστομέρεχα θα περάσουν από τον λούστρο που θα τριχθούν και θα γυαλιστούν για να οδηγηθούν στο μασκαλά. Αφού οδηγηθούν στο μασκαλά θα γυαλιστούν για να διατηρηθούν σε αυτή τη μορφή. Σε τελικό στάδιο ενώνονται όλα τα κομμάτια όπως λαιμού και μερέχας και το καπνιστομέρεχο είναι έτοιμο να μπει στη βιτρίνα.